Νομίζω αγαπητοί ακροατές ότι είμαστε πια έτοιμοι. Υπάρχει πράγματι ένα στρογγυλό τραπέζι με θέμα την οικονομία στο στούντιο της Έρα Βόλου, της ελεύθερης ελληνικής Έρα Βόλου ραδιοφωνίας, 100,7 και 101,2 στα FM, 1485 στα μεσαία. Η ώρα είναι 11 και 17 πρώτα λεπτά. Να καλημερίσουμε όσους από εσάς συντονιστήκατε τώρα, συντονίσατε μάλλον τα ραδιόφωνά σας τώρα στις συχνότητές μας. Υπάρχει τηλεφωνικό κέντρο σήμερα. Θα σας παρακαλούσαμε να επικοινωνείτε μαζί μας, να θέτετε ερωτήματα στους καλεσμένους μας. Να ξεκινήσουμε με ένα ερώτημα, μάλλον με μια διαπίστωση. Χρεοκοπημένη θεωρείται η οποιαδήποτε χώρα που βρίσκεται εκτός αγορών, έτσι δεν είναι? Καταρχήν, εντάξει, νομίζω, έτσι για να ευθυμίσουμε και λίγο, ότι ο πιο κατάλληλος από το τραπέζι αυτή τη στιγμή να μας πει τι σημαίνει χρεοκοπία είναι ο εκπρόσωπος από τη Δημάρο, ο οποίος συμμετείχε κιόλας, η οποία Δημάρο συμμετείχε κιόλας στην κατάπτυση κυβέρνηση που επέβαλε όλα αυτά τα καταστροφικά μέτρα από την περίοδο του 2012 μέχρι σήμερα, και από πρώτο χέρι μπορεί να μας πει ακριβώς τι σημαίνει η χρεοκοπημένη πολιτική και ούτω καθεξής. Στέφανος Μολόχας, Στέφανος Μολόχας, ναι, είμαι ναι. αυτοαπασχολούμενος, είμαι και σπουδάζω ταυτόχρονα στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας με παρουσία στο φοιτητικό και νεολαίστικο κίνημα. Σπουδάζεις τι? Σπουδάζω αρχιτεκτονική. Τώρα, κατά την άποψή μας, επειδή έχει περάσει δυστυχώς στον κόσμο μια αντίληψη που εσκεμμένα, ας πούμε, ζυμώνεται από τους κυρίαρχους κύκλους, ότι η οικονομία είναι κάτι που αφορά κάποιους τεχνοκράτες, πόσο μάλλον αφορά, ας πούμε, διεθνώς και στην Ελλάδα κάποια ελίτη την οποία δεν ξέρουμε ακριβώς ποιοι είναι, τι κάνει κτλ. Αυτό πιστεύω ότι πρέπει να το αποδομήσουμε. Η οικονομία δεν είναι κάποιοι τεχνοκράτες και δεν είναι τεχνοκρατικό ζήτημα. Δηλαδή κάποιος που θα πάει θα βρει, ας πούμε, μια, δύο, τρεις παραμέτρους, θα τις αλλάξει, θα κάνει καλύτερα τα πράγματα και το καθεξής. Η οικονομία, αν την αντιληφθούμε σαν τη βάση, ας πούμε, κοινωνικο-οικονομικών σχέσεων, το πώς λειτουργεί μια κοινωνία, πώς συνεργάζεται, πώς παράγει και το καθεξής, θεωρώ ότι χρεοκοπεί και είναι χρεοκοπημένη στη βάση αυτού που είπε και ο σύντροφος ο Σάββας, ότι το μοντέλο πολιτικής του ίδιου του συστήματος, το οποίο οι κυρίαρχοι κύκλοι και όχι μόνο στην Ελλάδα ακολούθησαν όχι κατά την περίοδο του μνημονίου, αλλά από τη μεταπολίτευση και έπειτα, και κατά τη γνώμη το μνημόνιο δεν είναι το μίστη μεταπολίτευση που θέλουν να πούν κάποιοι, που θα ήρθε το μνημόνιο να διορθώσει, ας πούμε, τις παρασπονδίες και ούτω καθεξής. Άμα βάλουμε κάτω τα στοιχεία θα δούμε ότι αυτή τη στιγμή το μνημόνιο και μεγαλύτερη διαφθορά έφερε. Ωραία. Και προσπαθεί και τα ίδια πρόσωπα αυτή τη στιγμή κάνουν κουμάντο, και δεν μιλάμε μόνο για κυβερνήσεις και επιτελεία. Να πιάσουμε όλο το background, ας πούμε, στους διαδρόμους της Βουλής, των τραπεζών, όλο αυτό το δυναμικό το οποίο κρατάει στα χέρια του αυτή τη στιγμή τις τύχες της χώρας και του ελληνικού λαού. Ωραία. Και επίσης, και αυτό αφορά και εσάς που είστε και απολυμμένοι, ας πούμε, και την ίδια την δημόσια ραδιοφωνία, αυτή τη στιγμή δεν έχουμε ένα λιγότερο σπάταλο κράτος. Και ένα κράτος, ας πούμε, μια οικονομία δεν είναι ουδέτερη, είναι εργαλείο και πρέπει να δούμε εργαλείο στα χέρια ποιου. Ίσα ίσα αυτή τη στιγμή έχουμε ένα κράτος το οποίο είναι ογκοδέστατο όσον αφορά τους μηχανισμούς καταστολής και καθυπόταξης των εργαζομένων και το καθεξής, και δεν αφορά μόνο την αστυνομία, τα ΜΑΤ, ας πούμε, που εκεί μέσα παρασιτούν και ταΐζονται με τα λεφτά του λαού φασιστικές, ας πούμε, δυνάμεις και πάει λέγοντας. Αφορά όλο αυτό το μηχανισμό που επιτίθεται και ποινικοποιεί, ας πούμε, τους αγώνες, κατακλέβει, ας πούμε, το εισόδημα των εργαζομένων και πάει λέγοντας. Και παρόλα τα έσοδα που προσδοκούσε αυτό το κράτος να συγκεντρώσει για το 2014, ναι, δεν τα συγκέντρωσε. Σήμερα μόλις διάβασα ότι υπολείπονται 600 εκατομμύρια. Ναι, ναι. Κοιτάξτε, νομίζω ότι... με ένα χαμόγελο καταπληκτικό ο Γκίγκας ο Χαρδούβελης, είπε δεν μας βγήκανε. Νομίζω ότι η πτώση αυτής της κυβέρνησης, και εμείς αυτό θέλουμε να δείξουμε, είναι ουσιαστικά χρεοκοπία όλη αυτής της πολιτικής. Δεν είναι χρεοκοπία μόνο μιας διακυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έρχεται η Ευρωπαϊκή Ένωση και σου λέει:
Ωραία, ας πούμε, είχατε ένα μνημόνιο με το δόγμα του ΣΟΚ, ήρθε να διορθώσει, να βάλει στο γύψο ουσιαστικά μια χώρα που είχε κάποιες, ας πούμε, κάποια προβλήματα. Αυτό καταρχήν δεν ισχύει μόνο για την Ελλάδα, ισχύει και για άλλες χώρες και αφορά συνολικά το οικοδόμημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είναι ένας συγκεκριμένος μηχανισμός, ιμπεριαλιστικός μηχανισμός αν θέλετε, όσον αφορά και το ρόλο που παίζει παγκόσμια. Ωραία, στον οποίο αυτή τη στιγμή με τη συμμετοχή μας σε αυτή κερδίζουν κάποια συγκεκριμένα κοινωνικά συμφέροντα των τραπεζών, των εφοπλιστών, όλοι αυτοί οι οποίοι συστηματικά φοροαπαλλάσσονται και με τον νόμο και φοροδιαφεύγουν, όλοι αυτοί οι οποίοι στηρίζουν, ας πούμε, όλη αυτή την πολιτική από πίσω και προσπαθούν να παίξουν ρόλο με οποιαδήποτε κυβέρνηση βγει. Και τι να πούμε, Στέφανε Μολόχα, αυτή τη στιγμή το Πασόκ, ναι, μοιράστηκε στα δύο. Δεν μοιράστηκε στα δύο. Άμα δείτε το ΣΟΚ σήμερα, το οποίο προκάλεσε. Άμα δείτε όλο το στελεχειακό δυναμικό του Πασόκ, το οποίο ζει μέσα και παρασιτεί μέσα στο κράτος, ας πούμε, και σε αυτά, έχει διασκορπιστεί και προσπαθεί να παίξει ρόλο. Είναι ένας μηχανισμός. Προφανώς ιδεολογικά η σοσιαλδημοκρατία αυτή τη στιγμή, και αυτό θα πρέπει να το λάβουν σοβαρά υπόψη τους και ο ΣΥΡΙΖΑ, έχει χρεοκοπήσει όσον αφορά ότι μπορεί να έχει μια καλύτερη διαχείριση, ας πούμε, αυτής της πολιτικής. Και αυτό ισχύει. Έρχεται αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Ένωση και σου λέει: ωραία, δεν θες μνημόνιο. Ισοσκελισμένος προϋπολογισμός. Και από το να έχει κάθε χώρα μνημόνιο, ευρωπαϊκό, ας πούμε, πώς το λένε, Ευρωπαϊκό Σύμφωνο Σταθερότητας. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα νέο στοιχείο. Αλλά στην πραγματικότητα είναι ακόμα χειρότερο από το μνημόνιο. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, και δυστυχώς όποιος προσπαθεί να κινηθεί στα πλαίσια ισοσκελισμένων προϋπολογισμών, καλύτερα να μην μιλάει ούτε για ανάπτυξη, ούτε για δημόσιες παροχές, ούτε τίποτα. Ισοσκελισμένος προϋπολογισμός σημαίνει, είναι ένας συγκεκριμένος δείκτης, δεν αφορά συνολικά το πώς θα ζει ο κόσμος και αν θα ζει καλά κτλ. Ο οποίος σου λέει ότι θα κόβονται δαπάνες και το κράτος θα έχει περισσότερα έσοδα. Και εγώ ρωτάω, γίνεται αυτή τη στιγμή, αν θέλετε, για την ίδια την αναπαραγωγή της κοινωνίας μας σε μια καλύτερη, ας πούμε, κατεύθυνση, πέρα από την εκμετάλλευση και το καθεξής, ένα πανεπιστήμιο, ένα νοσοκομείο, μια δημόσια τηλεόραση να έχει περισσότερα έσοδα, να λειτουργεί σαν επιχείρηση από περισσότερες δαπάνες? Δεν γίνεται. Γίνεται αυτή τη στιγμή να χρηματοδοτηθούν τομείς οικονομίας για να μπορέσουν, ας πούμε, τα κλειστά εργοστάσια να ξαναλειτουργήσουν. Όχι υπό το καθεστώς της ασίδωτης, ας πούμε, και της ελευθερίας, αν θέλετε, του εργοδότη και του βιομήχανου να το πάρει και να το κάνει τι θέλει, αλλά υπό ένα καθεστώς κοινωνικού εργατικού ελέγχου και μιας, ας πούμε, και ενός κεντρικού σχεδιασμού, το ένα κομμάτι, ας πούμε, αυτής της κατεύθυνσης, που θα ξανακινήσει σε μια άλλη κατεύθυνση έξω από τα πλαίσια του καπιταλισμού και αυτής της κατεύθυνσης την παραγωγή, για να μπορέσει να ζει ο κόσμος και καλύψει τις ανάγκες του. Γίνεται να χρηματοδοτηθεί, ας πούμε, αυτό το κομμάτι με ισοσκελισμένο προπολογισμό? Γίνεται αυτή τη στιγμή να υπάρξει παραγωγική ανασυγκρότηση με ΕΣΠΑ? Ας το πούμε έτσι συγκεκριμένα. Το δοκίμασαν και η Νέα Δημοκρατία αυτό το πράγμα. Επιχείρησε πράγματι. Ναι, με ΕΣΠΑ, δηλαδή τα λεφτά τα οποία αυτή τη στιγμή μαζεύει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα μέσα από όλη αυτή τη μνημονιακή πολιτική, όχι μόνο στην Ελλάδα και σε όλους τους ευρωπαϊκούς λαούς, και τα ανακατανέμει με βάση συγκεκριμένα συμφέροντα και με βάση συγκεκριμένες προδιαγραφές. Και μην πάμε πολύ μακριά, ας δούμε το περίφημο πρόγραμμα voucher που αφορά υποτίθεται την απασχόληση και το καθεξής. Δεν αφορά εργαζομένους, τους λέει ωφέλιμους, ανακύκλωση ανεργίας, και ουσιαστικά μιλάμε για σκλαβοπάζαρο. Αυτά τα λεφτά, και έχουν υπάρξει ένα σωρό κέντρα, ας πούμε, κατάρτισης και το καθεξής, τα γνωστά ΚΕΚ που φορείς είναι κτλ. Πάνε σε αυτά, υποτίθεται εκπαιδεύουν και καταρτίζουν αυτόν τον κόσμο. Μπορεί να έχει κάνει σπουδές, πτυχία και το καθεξής. Το βγάζει στην αγορά εργασίας, παίρνει ένα ψίχουλο. Καμία σημασία δεν έχει. Ωραία, και δείτε και το άλλο το περίεργο. Το ΚΕΚ φορολογείται με 8% από τα 1.080 ευρώ που παίρνει το κεφάλι, και ο εργαζόμενος που παίρνει τα λεφτά που παίρνει, ας πούμε, από όλη αυτή τη διαδικασία φορολογείται, έχει παρακράτηση φόρου 23%. Από τα 400 και 500 ευρώ. Έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον αυτά που λες. Είσαι και ένας νέος άνθρωπος. Λέει να προχωρήσουμε λίγο πιο κάτω. Οι τράπεζες, οι ελληνικές τράπεζες υπό δημόσιο έλεγχο. Καταρχήν, εντάξει, ένα σχόλιο που το ζητούσαμε και λίγο πριν για τον εκπρόσωπο της Δημάρ. Τώρα, sorry, γιατί λείπει και εκπρόσωποι της Νουδού και του Πασό κρύβονται και κάποιος πρέπει να πληρώσει την ύφη, ας πούμε. Μετά την απομάκρυνση από το ταμείο, λέει, δεν άφησα να γνωρίζετε. Ναι.
Και κατά τη γνώμη μου η ΔΜΑ είναι μια από τις δυνάμεις που πρέπει να τιμωρηθεί και στην κάλπη, ας πούμε, για ό,τι γίνει. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Θέλω να κάνουμε μια αφαίρεση. Πέρα από τις διάφορες εκδοχές, γιατί κατεβαίνουν αρκετά κόμματα, ας πούμε, σε αυτές τις εκλογές. Να δούμε, ας πούμε, ποιο είναι, αν οι κοινωνικές δυνάμεις που αυτή τη στιγμή συγκροτούν αυτό που λέμε μπλοκ εξουσίας στην Ελλάδα, με τις συμμαχίες που έχουν διεθνώς και το ρόλο που παίζουν, ποιο είναι το πρόγραμμά τους, τι λένε. Όχι ακούγοντας το Σαμαρά μόνο κτλ., ακούγοντας τραπεζίτες, ακούγοντας βιομήχανους κτλ. Έχουν ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα. Το πρόγραμμα αυτό είναι συνέχιση της αντιδραστικής επίθεσης, των αναδιαθρώσεων αυτών στην οικονομία, ας πούμε, στα δημοκρατικά δικαιώματα και το καθεξής. Αυτό δεν αναιρείται και προσπαθούν να το εντάξουν και σε οποιοδήποτε πλαίσιο, οποιαδήποτε άλλη κυβέρνηση. Ενίσχυση των τραπεζών και των βιομήχανων και το καθεξής, φοροαπαλλαγή του κεφαλαίου και φορολιστία, ας πούμε, των εργατικών στρωμάτων και το καθεξής, και έχουν συγκεκριμένους άξονες πάνω στο οποίο συνεχίζουν να συγκροτούν αυτό το πράγμα. Σωτηρία του ευρώ, ωραία, και κρατώντας με νύχια και με δόντια, πιο πολύ για να κρατήσουν και την εξουσία τους στην Ελλάδα και να μπορέσουν να επιβάλλουν τα μέτρα, τις συμμαχίες που έχουν την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι το πρόγραμμα, πούμε έτσι, αυτών των κοινωνικών δυνάμεων, των εφοπλιστών, των τραπεζιτών, και με τις συμμαχίες που έχουν συγκροτήσει και με χαμηλότερα κοινωνικά στρώματα που ευελπιστούν ότι μέσα από αυτό θα πάρουν κομμάτι, ας πούμε, ένα κόκαλο, ας πούμε, ένα ψίχουλο, και θα ζήσουν, που είναι και μια αυταπάτη αυτό το πράγμα. Όπως είπε πριν και ο σύντροφος ο Σάββας, τα σπίτια πλέον τα παίρνουν οι δεξιοί, έτσι που λέει ο κόσμος και τέτοιο, και έχω δει πολύ κόσμο που αρχίζει να τα χάνει λίγο, έχει πάθει ένα σοκ με αυτό, δεν το περίμενε, αλλά εξηγούνται αυτά τα πράγματα. Εμείς θέλουμε να αντιτάξουμε το πρόγραμμα της εργαζόμενης πλειοψηφίας. Και αυτό το πρόγραμμα να επικοινωνήσει και να φτιάξει μια άλλη κοινωνική συμμαχία, η οποία θα αποτελέσει το αντίπαλο δέος απέναντι σε αυτή την πολιτική. Έτσι λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι πέρα από τον διπολισμό που φτιάχνεται μεταξύ Νουδού και ΣΥΡΙΖΑ, αυτός ο διπολισμός δεν διαχωρίζεται στα χοντρά της κρίσης. Εδώ διαφωνώ, συγγνώμη λιγάκι. Το είπε και ο κ. Κολτσιδόπουλος, τον δικομματισμό δεν το δημιουργούν οι πολίτες. Έτσι, τα συστημικά μέσα ενημέρωσης και οι κολοφυλάδες. Ναι, γι' αυτό θέλω να πω. Λοιπόν, δεν είναι δημιούργημα του απλού σκεπτόμενου ανθρώπου ή του μη σκεπτόμενου. Όχι, δεν υποτιμώ σε καμιά περίπτωση την πόλωση που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην κοινωνία, και δεν υποτιμώ σε καμιά περίπτωση την οργή του λαού που θέλει να τιμωρήσει, ας πούμε, αυτούς που μας φέρνουν εδώ. Παρ' όλα αυτά, επειδή κομμάτι αυτή τη στιγμή της ηγεσίας του ΣΥΡΙΖΑ παίζουν ένα συγκεκριμένο ρόλο, και όχι μόνο κομμάτια, και συγκεκριμένες αντιλήψεις που ηγεμονεύουν αυτή τη στιγμή σε αυτό το σχέδιο, θεωρώ ότι στα χοντρά ζητήματα, και ένα από αυτό είναι και οι τράπεζες, υπάρχει μια σύγκληση, να το πω έτσι, και γι' αυτό κιόλας και ο ίδιος ΣΥΡΙΖΑ καλεί σε ένα επόμενο στάδιο ίσως και σε μια συνένεση με κάποιες αντιλήψεις μέσα στη Νέα Δημοκρατία, όχι σονικεντές συγκυβέρνηση, αλλά μια ενιαίας αντιμετώπισης κάποιου πραγμάτων, πόσο μάλλον στη διεθνή σκηνή και στην εξωτερική πολιτική έχουν δηλώσει ανοιχτά ότι εκεί δεν υπάρχει θέμα, ας πούμε, διαχωρισμού, και πάει λέγοντας συνέχεια του κράτους και το καθεξής. Λοιπόν, υπάρχει αυτός ο διπολισμός και υπάρχουν, ας πούμε, δυνάμεις που παίζουν το ρόλο του μπαλαντέρ, του να σμπρώξω λίγο προς τα εκεί τον ένα, να σμπρώξω λίγο προς τα εκεί τον ένα κτλ. Εμείς σαν Ανταρσία, αυτό που κυρίως, ας πούμε, ξεχωρίζει σαν πολιτική δύναμη και σαν κοινωνική δύναμη, αυτό που εκφράζουμε στην κοινωνία με αυτοτελή, ας πούμε, τρόπο, προσπαθώντας αυτό το πράγμα να συμμαχίσει και με άλλες δυνάμεις. Δεν θέλουμε εμείς, ούτε διεκδικούμε το αλάθητο, ούτε, ας πούμε, θέλουμε να κρατήσουμε τα τέτοια. Προσπαθούμε αυτό το πράγμα να το κάνουμε κτήμα όλου του κινήματος και πάει λέγοντας. Θεωρούμε ότι η Ανταρσία είναι μια δύναμη αποσταθεροποίησης αυτής της πολιτικής. Δεν θέλουμε σταθερότητα, να το πω έτσι. Και αν θέλετε, και η πρώτερη εμπειρία, ας πούμε, αυτή τη στιγμή του τελευταίου χειμώνα, που έφερε και την πτώση, έστω και με όχι, ας πούμε, με όρους όπως θέλαμε εμείς, παλαϊκού ξεσηκωμού αυτής της κυβέρνησης, χαρακτηριζόταν από μια αστάθεια. Η αστάθεια που δεν κατάφερε, ας πούμε, να οδηγήσει αυτή την κυβέρνηση να περάσει και άλλα μνημόνια, και υπάρχει, ας πούμε, ένα μπλοκάρισμα αυτού του πράγματος. Αυτό εμείς θέλουμε να οικοδομήσουμε πάνω σε αυτό. Λοιπόν, όσον αφορά συγκεκριμένα το πρόγραμμα της εργαζόμενης πλειοψηφίας, ας πούμε, που το έθεσα, και θεωρούμε ότι η Ανταρσία έχει ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα να το παλέψει σήμερα αυτή μέσα από τους αγώνες της, και να επιβάλλει αυτό το πρόγραμμα απέναντι στην πολιτική του κεφαλαίου. Όσον αφορά τις τράπεζες, προφανώς, αν θέλουμε να μιλάμε για να μην πάρουν τα σπίτια του λαού, για να διαγραφούν τα χρέη, ας πούμε, που φορτώθηκαν κιόλας με φόρους οι οποίοι δεν έχουν κάποιο λόγο να υπάρχουν, έτσι.
Έχουν φεσωθεί όλο ο κόσμο για να διαγραφούν όλα αυτά τα χρέη, να μπορέσει να ανασάνει όλο ο κόσμο κτλ. Αν δεν βάλει σαν ζήτημα, ας πούμε, την εθνικοποίηση των τραπεζών, δεν υπάρχει, ας πούμε, καμία θέση αυτό. Και πρέπει να αποκοπούν και δεσμοί με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, γιατί είναι μια ρουφίχτρα αυτό το πράγμα. Εκεί πέρα πρέπει να έχει σαφείς, ας πούμε, ρήξη και έξοδος από αυτό το ζήτημα. Αλλιώς δεν μπορείς, ας πούμε, οποιαδήποτε πολιτική να διαγράψει χρέη, να μπορέσει, ας πούμε, να σώσει το δικαίωμα, ας πούμε, στην κατοικία, στην παιδεία, την υγεία κτλ. Οι τράπεζες είναι αυτή τη στιγμή ο πυρήνας που ρουφάει όλο αυτό το πράγμα και προσπαθεί να το ανδιαμείνει με άλλο τρόπο. Πολλές βιομηχανίες, το management τους το έχουν τράπεζες, δεν το έχουν οι ίδιοι βιομηχανοί. Βλέπετε πόσο κύριο ρόλο παίζει σε όλη την ανεπτυγμένη δύση αυτό το πράγμα. Εκεί λοιπόν δεν υπάρχει αυτό που λένε πολλοί ο λίγον έγκυος. Να μην το λέμε μόνο με το μνημόνιο, να το πούμε για όλο το πακέτο, ας πούμε. Ωραία, εκεί οι τράπεζες εθνικοποιούνται. Δεν μπορεί, ας πούμε, να υπάρχει και ο Λάτσης και να υπάρχει, ας πούμε, και φιλολαϊκή πολιτική. Και δεν μπορούν και οι δύο τσέπες να είναι γεμάτες. Να προχωρήσουμε, Βασίλη Πέτση, λίγο σε ερωτήματα ακροατών, όπου έχει ενδιαφέρον. Είναι κάποια από αυτά, τα περισσότερα θα έλεγα, απευθύνονται στο ΣΥΡΙΖΑ. Εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει έρθει ακόμα, ενώ τον περιμένουμε γύρω στις 12. Υπάρχει ένα ερώτημα που τίθεται σε όλους σας, ότι αν υποθετικά αύριο κυβέρνηση συγκροτεί ο ΣΥΡΙΖΑ, εσείς όλοι από το δικό σας μετερίζει ο καθένας, είστε αντιπολίτευση, θα υπάρχει στρογγυλοποίηση της αντιπολίτευσης που θα ασκήσετε ή όχι, θα είστε κατά το ίδιο αιχμηροί από τις πρώτες μέρες κιόλας διακυβέρνησης? Περίοδος χάριτος εννοείς. Ναι. Και πώς θα στηθεί αυτή η αντιπολίτευση, γιατί θα πρέπει να δούμε, και έχουν δίκιο. Να ρωτήσω όμως, ως αντιπολίτευση, να μιλήσουμε για την οικονομία σήμερα, γιατί είναι και περιορισμένος ο χρόνος. Στην οικονομία αναφέρονται. Το ερώτημα αναφέρεται στην οικονομία. Στην οικονομία. Στα πράγματα που θέλει να κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ με επίκεντρο την οικονομία. Να προχωρήσουμε στο Στέφανο το Μολόχ. Ανταρσία. Εντάξει, δεν είναι... Συγγνώμη, να υπενθυμίσω, αγαπητοί ακροατές, 24-21-109-100 και 694-57-57-700 τα τηλέφωνά μας για τις ερωτήσεις σας. Καλώς ή κακώς, αυτές οι εκλογές δεν γίνονται σε καθεστώς... χτυπάει μπροστά. Δεν γίνονται σε ένα καθεστώς δοκιμαστικού σωλήνα. Δηλαδή ξαφνικά σταμάτησε ο κοινωνικός πόλεμος και η αντιδημοκρατική κατρακύλα. Έχουμε ένα διάλειμμα δημοκρατίας όπου ο λαός αποφασίζει, ας πούμε, ελεύθερα κτλ. Και αύριο όλα θα αλλάξουν κτλ. Πιστεύω ότι σε ένα καθεστώς κοινοβουλευτικού ολοκληρωτισμού, δηλαδή ένας καθεστώς που κρατάει τυπικά το κοινοβούλιο στις εκλογές, αλλά στην πραγματικότητα που ζούμε καθημερινά κτλ. Έχουν κατασταλεί όλα τα δημοκρατικά μας δικαιώματα και ελευθερίες μας. Και σε ένα καθεστώς όπου η επιτροπία της Ευρωπαϊκής Ένωσης αποτελεί, ας πούμε, χαρακτηριστικό στοιχείο της εσωτερικής πολιτικής όσον αφορά την καθυπόταξη του λαϊκού και εργατικού παράγοντα, θεωρούμε ότι πρέπει να προετοιμαζόμαστε για μια μεγάλη αναμέτρηση. Γιατί, ας πούμε, και δεν φτάνει να δηλώνεις αριστερός, ώστε να έχεις αυτοδύναμη κυβέρνηση, και το παράδειγμα της Κύπρου με το πώς εξελίχθηκαν εκεί τα πράγματα είναι χαρακτηριστικό και πρέπει, ας πούμε, να είναι μια εμπειρία που πρέπει να τη λάβουμε υπόψη μας. Εμείς έχουμε δηλώσει, ας πούμε, ρητά ότι καταρχήν το πρόγραμμα που θα εφαρμόσει ο ΣΥΡΙΖΑ, όπως το ανακοίνωσε στη Θεσσαλονίκη, δεν θεωρούμε ότι είναι ένα εργατικό αριστερό πρόγραμμα. Δηλαδή το ζήτημα των παροχών στο σημείο που διαμεσολαβούνται μεταξύ της επιχειρηματικότητας και όχι μεταξύ της αναδιανομής του πλούτου, ριζικής αναδιανομής του πλούτου, ας πούμε, από το κεφάλαιο στην εργατική δύναμη, με στοιχεία ρήξης και ανατροπής, ας πούμε, σε μια άλλη κατεύθυνση, θεωρούμε ότι δεν είναι αριστερό, ας πούμε, τέτοιο εργατικό πρόγραμμα. Με αυτή την έννοια δεν υπάρχει προγραμματική σύγκληση. Επίσης, ακόμα και αυτό, ας πούμε, θα ρωτήσω να ακούσει, εντάξει, δεν τα βρίσκεται, δεν έχετε ίδιο πρόγραμμα, εσείς έρχεται άλλη ιεράρχηση συμφερόντων, γιατί, ας πούμε, δεν βοηθάτε κτλ. Εμείς θεωρούμε, και αυτό είναι μια άποψη που εκφράζεται, ας πούμε, ευρύτερα στον κόσμο, ότι δεν θα βοηθήσει και δεν θέλουμε να καθίσουμε στο τραπέζι και διαπραγματεύσουμε με τους δυνάστες μας, με την Τρόικα. Δεν θα κάτσουμε. Δεν θα πάμε, να το πω έτσι. Θα στήσουμε άλλο τραπέζι διαπραγματεύσεων. Θα είναι τραπέζι το οποίο εκεί θα συμμετέχουν οποιαδήποτε κυβέρνηση, ας πούμε, της επόμενης μέρας, με τα συμφέροντα που θα έρθουν, και απέναντι θα είναι ο κόσμος εργασίας κτλ. Θα είναι οι δυνάμεις αυτές που παλεύουν για την
ανατροπή της επίθεσης, και εκεί τα πράγματα θα είναι, ας πούμε, πολύ συγκεκριμένα. Όπως μονομερός μας βάλαν σε αυτό το πράγμα, έτσι μονομερός εμείς θα διεκδικήσουμε και θα οργανώσουμε, ας πούμε, τον κόσμο, θα τον προετοιμάσουμε για να βγούμε αυτά τα πράγματα, γιατί δεν γίνεται. Και κάτι τελευταίο. Επειδή όντως δεν φτάνει να λέμε μόνο αγώνες κτλ. Η Ανταρσία προετοιμάζεται σε αυτό το έδαφος και για την επόμενη μέρα, για να αλλάξει και όλος ο συσχετισμός δύναμης και να διαμορφωθεί ένα νέο πλαίσιο κοινωνικών δυνάμεων, που σε ένα επίπεδο, ας πούμε, και σε μια επιδίωξη που έχουμε παλαϊκής εξέγερσης, να μπορέσει να βάλει και ζήτημα ανατροπής συνολικά αυτού του σάπιου πολιτικού συστήματος, ορισμού ξανά, ας πούμε, τι σημαίνει σύνταγμα και ποιο πολίτευμα έχουμε και το καθεξής. Τέλος πάντων, είναι μια κουβέντα παραπέρα. Αλλά εμείς πλέον στο σημείο, από δυνάμεις που προέρχονται είτε από το ΚΚΕ, είτε αποδεσμεύονται από το ΣΥΡΙΖΑ, είτε, ας πούμε, δυνάμεις, και αυτό είναι η πραγματική μας αγωνία, δεν είναι μόνο όσοι πολιτικά, ας πούμε, δηλώνουν κάτι. Ο κόσμος της εργασίας που πιστεύει ότι χρειάζεται αυτή τη στιγμή ένα αντικαπιταλιστικό, αντιυμπεριαλιστικό, αντιΕΕ μέτωπο, συγκεκριμένα και τα τρία, όχι μόνο ένα από τα τρία μαζί, θεωρούμε ότι μπορούν να συγκροτήσουν μια νέα, ας πούμε, μετοπική πολιτική, και με άξονα αυτό η Ανταρσία, ας πούμε, θα πρωτοστατήσει. Η εκλογική συνεργασία με το σχήμα, ας πούμε, της μετοπικής συμπόρευσης, με δυνάμεις που ίσως ταλαντεύονται σε διάφορα ζητήματα, αλλά στο σημείο που στοιχίζονται πίσω από το αδιαπραγμάτευτο, ας πούμε, εργατικό αντικαπιταλιστικό πρόγραμμα, θεωρούμε ότι είναι ένα βήμα να προχωρήσουμε παραπέρα. Και με αυτή την έννοια φτιάχνουμε το δικό μας στρατόπεδο, ωραία, για να μπορέσουμε να οργανώσουμε τους αγώνες μας. Με άλλες δυνάμεις, μια από αυτές είναι το ΕΚ, ας πούμε, οι σκάλες δυνάμεις, δεν προχωρήσει το πράγμα, δεν το θεωρούμε αρνητικό. Δεν το λέω, ας πούμε, για να τελικά λοιπά. Κάποια πράγματα θέλουν το χρόνο τους, δοκιμάζουν τους αγώνες, δεν δοκιμάζουν τις εκλογές και το καθεξής. Αλλά εμείς θα επιμείνουμε σε αυτόν τον δρόμο, με το μάτι μας, ας πούμε, στην επόμενη μέρα. Θέλουμε να αλλάξει σχετισμό σε όλη την κοινωνία, θέλουμε να αλλάξει σχετισμό και στην αριστερά. Ωραία, γιατί αλλιώς μια αποτυχία, ας πούμε, μιας επόμενης κυβέρνησης μπορεί να φέρει άσχημα μοντάτα. Να θυμίσω ότι πριν τις εκλογές ο Δένδιας έκανε κάποιες επισκέψεις σε διάφορες, ας πούμε, διάφορα κομμάτια του βαθέως κράτους. Προετοιμάζονται για όλα τα ενδεχόμενα. Όταν ο λαός ξεσηκωθεί, και εμείς γι' αυτό θα επιδιώξουμε από την πρώτη μέρα να μην επιβληθεί, ας πούμε, κανένα μέτρο συνέχισης της μνημονιακής πολιτικής, έστω και με άλλο χρώμα, με άλλο πρόσωπο, με άλλα λόγια. Ωραία, εκεί πρέπει να είμαστε έτοιμοι να μπορέσουμε να ανοίξουμε έναν άλλο δρόμο. Να μπορέσουμε να βάλουμε το ζήτημα της εξόδου από την Ευρωπαϊκή Ένωση στο ευρώ κτλ. Σαν αφετηρία, ωραία, μιας άλλης προοπτικής και μιας άλλης, ας πούμε, οργάνωσης κοινωνίας. Από εκεί εκείνα το άμεσο πρόγραμμά μας θεωρούμε ότι μπορεί να επιβληθεί σήμερα, όχι με μια λογική διαχείρισης και καταλαμβάνοντας, ας πούμε, υπουργεία, αλλά με μια λογική επιβολής, να στριμώξουμε στον τοίχο, να το πω έτσι, και να απειλήσουμε με όρους, ας πούμε, εξουσίας και τα λοιπά, όπως έγινε και την περίοδο του 2010-2012, με ένα νέο γύρο αγώνων, όπου το δικό μας στρατόπεδο, το εργατικό λαϊκό στρατόπεδο, θα είναι πιο οργανωμένο και πιο αποφασιστικό να προχωρήσει μέχρι τέλος. Θα ήθελα λοιπόν να ξεκινήσω, μάλλον να κάνω την ερώτηση ότι ο συνυφασμός του περιβάλλοντος με την οικονομία. Ανταρσία, ναι, Στέφανος Μολόχας. Θα αρχίσω αφετηριακά για να φτάσω και στο περιβάλλον, επειδή κάποια πράγματα στα μουσικά διαλύματα λέγονται και πιο εύκολα, και το είπε πιο περιφραστικά ο εκπρόσωπος των Ανεξάρτητων Ελλήνων, κατά τη γνώμη εκφράζοντας και μια άποψη η οποία ξεκινάει και από τη Νέα Δημοκρατία, ας πούμε, λέγοντας ότι οι απόψεις μας είναι επικίνδυνες. Τέλος πάντων, είναι επικίνδυνες, δεν με επηρεάζει. Αυτό είναι στην κρίση του είναι επικίνδυνες, ότι θα γίνουμε κούβα, ας πούμε, της Μεσογείου και το καθεξής. Ναι, εμείς όχι, απλά νιώθω ότι θεωρώ πρέπει να απαντήσω σε αυτό. Και επειδή και ο ίδιος ο Σαμαράς έβαλε την Ανταρσία στη θέση του μπαμπούλα, ας πούμε, που όποιος μοιάζει μαζί της ουσιαστικά υπονόησε ότι πρέπει να βγει στην παρανομία, εμείς καταρχήν, πέρα το ότι δεν φοβόμαστε ποτέ τις εκφράσεις και δεν τρομοκρατούμαστε, το θεωρούμε και καμάρι μας κιόλας το να είμαστε και επικίνδυνοι για όλο το πολιτικό, ας πούμε, και οικονομικό κατεστημένο που μας έχει φέρει εδώ, μας έχει φέρει. Όσον αφορά τις στρατηγικές μας επιλογές, προφανώς εμείς πιστεύουμε, και αυτό αφορά και τις δυνατότητες της εποχής μας, ας πούμε, ότι μπορεί να υπάρξει μια νέα απόπειρα, ειδικά στις δυνάμεις που πλήττονται κυρίως και με τον καταφανέστερο τρόπο από την κρίση αυτή και από αυτή την πολιτική, να υπάρξει μια νέα απόπειρα για μια
άλλου τύπου συγκρότησης κοινωνίας, μια νέα απόπειρα για την κομμουνιστική απελευθέρωση που δεν θα μοιάζει προφανώς σε αυτή την απόπειρα του 20ου αιώνα, την οποία την τιμάμε και έχουμε αναφορά σε αυτή. Θα είναι, λαμβάνοντας υπόψη όλη την εμπειρία, θα είναι τελείως διαφορετική και πολύ ακόμα πιο πετυχημένη και απελευθερωτική και το καθεξής. Θεωρούμε ότι αυτός είναι ο δρόμος για μας που εκκινά η όλη προσπάθειά μας. Θα πει κάποιος ότι αυτό είναι μια ιδεολογική τοποθέτηση, ας πούμε, ότι θέτει σε κίνδυνο πολλά ζητήματα και το καθεξής. Αν το γιώσουμε όμως αυτό, και αυτό γιώνεται και με το άμεσο πρόγραμμα πάλι που έχουμε αυτή τη στιγμή, θεωρούμε, και πιάνοντας, ας πούμε, το πιο κομβικό ζήτημα που απασχολεί αυτή τη στιγμή τον κόσμο της εργασίας, που είναι η ανεργία. Αυτή τη στιγμή η ανεργία δεν προκαλείται γενικά και αόριστα επειδή δεν υπάρχει, κάποιοι δεν προσλαμβάνουν και πάει λέγοντας. Προκαλείται γιατί η τάση για ανάπτυξη που λένε ή για ανταγωνιστικότητα στα πλαίσια της κερδοφορίας και της απόσπασης πλούτου από την ζωντανή εργασία σημαίνει ένταση της εκμετάλλευσης ενός κομματιού της εργατικής τάξης και πέταγμα στο περιθώριο ενός μεγάλου κομματιού, το οποίο θα το εκμεταλλευτούν, ας πούμε, με άλλο τρόπο, με συνθήκες δουλείας. Πώς λύνεται το ζήτημα της ανεργίας, για παράδειγμα? Αυτό το ζήτημα λύνεται με τη μείωση των ωρών εργασίας. Ωραία. Και θεωρούμε και με ένα άλλο σχεδιασμό όλης της παραγωγής, με ένα άλλο άξονα και ένα άλλο χάρτη, αν θέλετε, των κοινωνικών αναγκών. Αυτό μπορεί να γίνει. Οποιαδήποτε άλλη πολιτική μπορεί να λέει ότι δίνω, ας πούμε, κάτι, ανακουφίζω κτλ., αλλά δυστυχώς τη διαρροή μεταναστών μεγάλο κομματιού του επιστημονικού δυναμικού αυτή τη στιγμή της χώρας. Και μιλάω για τη γενιά μου κιόλας. Μιλάμε για πράσινη οικονομία. Ναι, θα φτάσω και εκεί. Γιατί η πράσινη οικονομία έχει σχέση και. Δηλαδή, πράσινη οικονομία, ένας άνεργος, τι σημαίνει αυτό, ας πούμε. Με αυτή την έννοια θεωρούμε ότι ναι, μια τέτοια απόπειρα όπως την πρεσβεύουμε και ένα τέτοιο πρόγραμμα όπως το θέτουμε απαντάει και στο ζήτημα προφανώς του περιβάλλοντος. Για περιβάλλον. Ναι. Άλλο περιβάλλον και άλλο το πράσινο. Για μας το περιβάλλον δεν είναι απλά η φύση, ας πούμε, τα δέντρα και το καθεξής. Είναι η σχέση του ανθρώπου με την ίδια τη φύση του, πώς την εκμεταλλεύεται και πώς την αξιοποιεί. Και αυτό ταυτίζεται και με τη σχέση του ίδιου του ανθρώπου με τον συνάνθρωπό του. Όταν λοιπόν μια κοινωνία συγκροτείται στη βάση εκμετάλλευσης και αν θέλετε υπερεντατική εκμετάλλευση της εργασίας, δείτε, ας πούμε, πόσος πλούτος καταστρέφεται για να κρατηθούν οι τιμές, για παράδειγμα, σε κάποια προϊόντα και το καθεξής, αυτό προφανώς θα έχει και επιπτώσει στο περιβάλλον, θα δημιουργεί αποξένωση και αλωτρίωση του κόσμου με το περιβάλλον γύρω του και θα δημιουργεί όλα τα προβλήματα. Αν δεν έρθουμε σε ρήξη με αυτό το ζήτημα της κερδοφορίας όσον αφορά τις επιχειρήσεις, τον τρόπο που εκμεταλλεύονται στην αγροτική παραγωγή, ας πούμε, τον τρόπο που σχεδιάζουν τον αγροτοδιατροφικό χάρτη, αυτό το πράγμα δεν πρόκειται να λυθεί. Και αυτά τα ζητήματα έχουμε αντιμετωπίσει και στη Θεσσαλία με το ζήτημα του αχελώου, με το ζήτημα περιβαλλοντικών επιπτώσεων όσον αφορά την εκμετάλλευση του υδροφόρου ορίζοντα και το καθεξής. Δεν είναι ζήτημα ανάπτυξης μόνο, είναι ζήτημα και του τρόπου, ας πούμε, της κοινωνικής συγκρότησης, του αγροτοδιατροφικού χάρτη, το πώς ορίζουμε τις ανάγκες μας. Αν αυτό το πράγμα αλλάξει, και άλλα προϊόντα θα παράγουμε με βάση κοινωνικές μας ανάγκες και θα μπορούμε να έχουμε μια καλύτερη, ας πούμε, σχέση με τη φύση, ας πούμε, ώστε να μην αυτό το πράγμα επιστρέφει ενάντια, ας πούμε, στην ίδια την κοινωνία και δημιουργεί τεράστια περιβαλλοντικά προβλήματα. Αυτή είναι η άποψή μας για μας και θεωρούμε ότι έτσι μπορεί να λυθεί αυτό το πράγμα. Η παρέμβασή μας μέσω και του εκπρόσωπου της αριστερής παρέμβασης στη Θεσσαλία, του Στάθη Ντούρου, στο Περιφερειακό Συμβούλιο, έχει αντιμετωπίσει τέτοια ζητήματα περιβαλλοντικών επιπτώσεων και το καθεξής, και αυτή τη στιγμή το ζήτημα αυτό είτε αναδεικνύεται με έναν τρόπο επιφανειακό είτε και σκόπιμο. Δηλαδή μεγάλο κομμάτι της πράσινης ανάπτυξης που λένε, τα φωτοβολταϊκά, Αυτή δεν είναι πράσινη ανάπτυξη. Ναι, τέλος πάντων θεωρούν ότι είναι. Εκεί που βλέπεις τα μπαμπάκια τώρα, βλέπεις φωτοβολταϊκά, μόνο πράσινη ανάπτυξη δεν είναι, ή βλέπεις τους. Ναι, αυτό ήθελα να τονίσω εξ αρχής. Ότι αυτό το πράγμα προσπαθεί να δημιουργήσει ένα νέο πεδίο κερδοφορίας, πόσο μάλλον να πάμε στη βιομάζα και όλα αυτά το ζήτημα της ενέργειας, εκεί το πράγμα αρχίζει και χοντρένει, ας πούμε.
Η πράσινη ανάπτυξη αξιοποιείται και το έχουν αξιοποιήσει και ο Γιώργος Παδρέου όταν βγήκε, ας πούμε, το είχε πει και τα λοιπά, και το αξιοποιούν και άλλες δυνάμεις, και η Δημάρα, ας πούμε, με έναν τρόπο θεωρεί ότι μπορεί ένας άνεργος που δεν έχει εισόδημα και καταστρέφει τη ζωή του και οι πόλεις ρημάζουν, ότι αυτό το πράγμα μπορεί να συνυπάρξει με μια περιβαλλοντική, ας πούμε, φιλική προς το περιβάλλον πολιτική. Δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Πράγματι έχουμε τα εργοστάσια της βιομάζας, έχουμε την Κάρλα, έχουμε το Παναγιώτικο. Ναι, βεβαίως. Μάλιστα οι περιβαλλοντικές επιπτώσεις της καπιταλιστικής ανάπτυξης, θα το πούμε έτσι, δεν είναι μόνο παράπλευρη απώλεια, αλλά αυτή τη στιγμή είναι και πεδίο κερδοφορίας. Δηλαδή η ρήπη, ας πούμε, παγκοσμίως του διοξιδίου του άνθρακα είναι αντικείμενο εμπορίου, ας πούμε. Ναι. Μιλάς για τα σκουπίδια και για όλα, και τα σκουπίδια. Υπάρχει μεταξύ των χωρών, ας πούμε, ανταλλάσσουν και αγοράζουν και πουλάνε διοξείδιο του άνθρακα. Δηλαδή έχουν φτάσει σε τέτοια επίπεδα. Με τα σκουπίδια άλλο ζήτημα. Άλλο, ναι. Δηλαδή σε έναν βαθμό δηλαδή έχει φτάσει σε τέτοιο σημείο αυτή η κατάσταση που εκμεταλλεύονται ακόμη και τα θέλουν αυτά τα πράγματα και δεν λογαριάζουν τίποτα. Επίσης με το νερό δεν είναι, γιατί δεν έχει εφαρμοστεί στην Ελλάδα. Αυτό το πράγμα που έχει εφαρμοστεί έχει αποτύχει κιόλας και για τους ίδιους. Έχουμε φτάσει, ας πούμε, σε χώρες της Λατινικής Αμερικής παλιότερες δεκαετίες που πήγαν να ιδιωτικοποιήσουν το νερό. Σε χώρες που έβρεχε κάθε μέρα, ξέρω εγώ, και να γεμίζουν και δεν μπορούσε ο ίδιος ο κόσμος να έχει νερό. Να έχει ίδρυυση. Ναι. Και αναγκαζόταν να έχει, πώς το λένε, να βάζει βαρέλια να γεμίζουν. Ναι, και στο Μεξικό μετά το ίδιο το κράτος και οι εταιρείες και κυνηγούσαν και βάζαν πρόστιμα στους. Και σκοτώναν τους πολίτες. Ναι, τώρα εδώ πρέπει κάποια πράγματα δεν τα αγγίζουν, ας πούμε. Δεν είναι τώρα σε ποιον ανήκει. Δηλαδή ο νεοφιλελευθερισμός έχει φτάσει και ένα σημείο που είναι τρομερό. Ποιος παράγει το νερό, ποιος παράγει, ας πούμε, τέτοιο. Το βρίσκεις έτοιμο, δεν κατάλαβα. Από πού και ως πού αυτό το πράγμα γίνεται στοιχείο εκμετάλλευσης και... Ναι, είναι BlackRock, είναι χίλιες γιώνες. Δηλαδή δεν βλέπεις τι γίνεται ανά τον κόσμο, δηλαδή πώς εξοπλάνε. Νομίζω ότι ένας άνθρωπος ο οποίος πρέπει να τάσσεται και λιγάκι, και συγχωρέστε με όλοι, και λίγο πέρα από τις γραμμές και από τα όρια, και όταν αυτό λειτουργεί σε βάρος, ξέρω εγώ, της μερίδας των ανθρώπων που τον διάλεξαν, νομίζω ότι εγώ προσωπικά θα ακολουθούσα κάποια διαφορετική γραμμή. Στέφανε, εσύ θα ερχόσουν να σε ρίξει και θα υποστήριζες το λαό σου σε αντίθεση, ξέρω εγώ, έτσι, για να το πω κάπως σχηματικά, οι δυνάμεις της Ανταρσία και της αντικαπιταλιστικής αριστεράς δεν γεννήθηκαν από παρθενογέννηση προφανώς. 6 χρόνια μετράει το εγχείρημα, είναι κάτι καινούριο, αλλά προέρχονται προφανώς από δυνάμεις που ήρθαν σε ρήξη, είτε το 89 με τη συγκυβέρνηση του ΚΚΕ, ας πούμε, τη Νέα Δημοκρατία και το καθεξής, είτε και σε άλλες περιόδους της μεταπολίτευσης του Πολυτεχνείου και πιο μπροστά ακόμη, σε ρήξη, ας πούμε, με την ενσωμάτωση των αριστερών δυνάμεων, ενσωμάτωση εργατικής πολιτικής στο σύστημα και το καθεξής. Άρα έχουμε στο DNA μας προφανώς αυτό το πράγμα, και αν θέλεις να το πω και έτσι σχηματικά, εμείς πορευόμαστε με αυτό που είπε και ο Άρης Βελουχιώτης κάποια στιγμή, ότι το συμφέρον του κόμματος είναι το συμφέρον του λαού και δεν είναι το αντίθετο, ας πούμε. Η Αγγέλα λοιπόν από το Πήλιο σημειώνει ότι, με αγανάκτηση τη βλέπω να το λέει, δεν μπορούν να ενωθούν για μια φορά μπροστά στον κοινό κίνδυνο. Ναι, ας πάμε παρακάτω όμως. Να ενωθούν ποιοι, σε μένα αναφέρεστε? Η αριστερή. Είναι σε κάποιο... Η αριστερά. Αυτό λέει. Μπροστά στον κοινό κίνδυνο. Να κάνω ένα σχόλιο σε αυτό. Ποιος είναι ο κοινό? Ναι. Άποψή μας είναι, και σαν Ανταρσία, η οποία έχει μια μετοπική πολιτική, έτσι, και μια απεύθυνση στον κόσμο της εργασίας και σε άλλες, ας πούμε, δυνάμεις που εκτιμούμε ότι τείνουν σε αντικαταριστική ανατρεπτική κατεύθυνση. Άποψή μας είναι για τις συμμαχίες. Το κυριότερο δεν είναι να προσδιορίσεις τους φίλους σου τόσο, είναι να προσδιορίσεις τους εχθρούς. Πρέπει να προσδιορίσουμε ποιος είναι ο κοινός εχθρός. Και εδώ χρειάζεται πολλή δουλειά, γίνονται βήματα. Παρόλα αυτά δυστυχώς υπάρχουν και παθογένειες.
εκτιμούμε ότι μέσα από την πολιτική αστάθεια και τις ραγδαίες εξελίξεις που θα έρθουν το επόμενο διάστημα, κυρίαρχα από τον ίδιο τον κόσμο της εργασίας που έχει άμεσο συμφέρον να κόψει κάθε δεσμούς με αυτό το κατεστημένο που λέτε και όλο αυτό το κοινωνικό-οικονομικό σύστημα που ακολουθεί αυτή την πολιτική, θα έρθει και το πλήρωμα του χρόνου, όπου θα επιλέξουν όλες οι δυνάμεις να ενωθούν με αυτόν τον κόσμο. Εμείς δεν θέλουμε να ενώσουμε τον κόσμο στην κάλπη, θέλουμε να τον ενώσουμε στον αγώνα ενάντια σε αυτά τα συμφέροντα. Προσδιορίζουμε συγκεκριμένα ποια είναι αυτά, το εντάσσουμε στο πρόγραμμά μας και το καθεξής, και με αυτή την έννοια θεωρούμε ότι υπάρχει δυνατότητα να δημιουργηθεί ένας χώρος και μια συγκεκριμένη πολιτική, ας πούμε, και κοινωνική δύναμη, αυτό που εμείς λέμε τον πόλο της αντικαπιταλιστικής αριστεράς, που μπορεί να ενώσει σε μια νέα ποιότητα τον κόσμο που έχει ανησυχίες, τον κόσμο που έχει, ας πούμε, αφετηρίες ανατρεπτικές και το καθεξής, και να διαχωριστεί με τα εκφυλιστικά φαινόμενα και το καθεξής. Γιατί ξέρετε, κάποια πράγματα χτυπάνε άσχημα, ας πούμε. Δηλαδή, αν δεν προσδιορίσεις τον εχθρό σου, μπορεί να καταλήξει μαζί με την τζάκρη. Και πώς θα καταφέρνει η δεξιά ή η ευρύτερη αριστερά? Στη δεξιά βάζουμε και το Πασόκ τώρα μέσα, διότι εικάζω πως η Αγγέλα λέει κοινό μέτωπο τους δεξιούς και τους ακροδεξιούς. Πώς αυτοί οι άνθρωποι καταφέρνουν και συσπυρώνονται και στην αριστερά υπάρχει διάσπαση στη διάσπαση? Δεν είναι το ίδιο πράγμα καταρχήν. Ήσασταν πριν από λίγα χρόνια μαζί με το Εργατικό Επαναστατικό Κόμμα, Ανταρσία, έτσι δεν είναι? Όχι, το Εργατικό Επαναστατικό Κόμμα ποτέ δεν ήταν στην Ανταρσία, αλλά ήσασταν... δίνουμε κοινούς αγώνες. Ναι, κοινούς αγώνες. Και είπα ότι υπάρχουν σημεία σύγκλησης. Ναι. Και υπάρχουν και διαδικασίες, ας πούμε, που το δουλεύουμε αυτό. Το είπα και πριν. Όχι μόνο με το Εργατικό Επαναστατικό Κόμμα. Υπάρχουν δυνάμεις που προέρχονται και από το ΚΚΕ, συγκεκριμένες που συμμετέχουν σε αυτήν την εκλογική συνεργασία, που προσπαθούμε, ας πούμε, να φτιάξουμε και να ενισχύσουμε αυτό τον πόλο της αντικαπιταλιστικής αντισυστημικής αριστεράς. Υπάρχουν τέτοιες εργασίες, δεν πρέπει να τις υποτιμούμε με όλες τις δυσκολίες που υπάρχουν, και θεωρώ ότι πλέον ξεπερνιούνται και τα όποια προβλήματα. Αλλά μην κάνουμε μια σύγκριση όχι τόσο με τον κόσμο που ψηφίζει δεξιά και τέτοιο, με όλα αυτά τα σάπια επιτελεία της δεξιάς που αλληλομαχαιρώνονται. Πάει ο Χρυσαυγίτης, πίνει καφέ με τον Παλτάκο, ο ένας βγάζει τα άπλυτα του άλλου στη φόρα. Όλο αυτό το πράγμα είναι κάτι... Υπάρχει συσπήρωση όμως. Με συγχωρείτε, αλλά υπάρχει συσπήρωση. Από την άλλη υπάρχει διάσπαση. Και αναφερθήκατε ότι υπάρχει μία σύγκληση μεταξύ κάποιων αριστερών κομμάτων. Γιατί τόσο χρονοβόρα? Ίσα ίσα θα έλεγα ότι με μεγάλη ταχύτητα προχωράνε αυτές τις εξελίξεις. Με μεγάλη ταχύτητα? Βέβαια, κοιτάξτε να δείτε. Εντάξει, το είπα και πριν, δεν θεωρούμε ότι έχουμε κανένα προνόμιο, ας πούμε, απόλυτης αλήθειας. Παρ' όλα αυτά, το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή η Ανταρσία υπάρχει σαν αυτοτελώς κομμάτι, ας πούμε, μιας άλλης αριστεράς, είναι κάτι που είχε να εμφανιστεί στην Ελλάδα εδώ και, ξέρω εγώ, πάνω από 50-60 χρόνια. Είναι λοιπόν, βέβαιο αυτό ότι το πράγμα η Ανταρσία δεν λέει κάτι αυτό, με συγχωρείτε. Όχι, δεν τελείωσα. Κύριε Μολόχα, ναι. Θεωρούμε ότι αυτό το πράγμα έχει καταφέρει να ενώσει στον αγώνα ευρύ κομμάτι κόσμου και έχει καταφέρει, ας πούμε, να αλλάξει την ατζέντα από αυτή που παλιότερα ο κόσμος ήξερε και την αριστερά. Να παίζει το ρόλο του διαχειριστή, ας πούμε, ή του υποστηρικτή σε μεγάλο βαθμό του συστήματος, να ητάται μέσα από αυτό, να δημιουργεί απογοήτευση. Τα είπε πριν και ο Βασίλης. Θεωρώ ότι δεν θέλουμε να ξαναζήσουμε άλλα τέτοια πράγματα. Με αυτή την έννοια εκτιμούμε ότι η δικιά μας προσπάθεια σε αυτό που έβαλε η ακροάτρια κάνει, πώς το λένε, γοργά και θαραλέα βήματα. Μάλιστα. Αποδεικνύουμε με τον καλύτερο τρόπο πως αυτό το στρογγυλό τραπέζι για την οικονομία είχε μεγάλη επιτυχία, σαφέστατα, και ξεφύγαμε λίγο. Ναι, μία κουβέντα μόνο. Ναι, καταρχήν, εντάξει, δεν δέχομαι από τις δυνάμεις της Δημάρ να μιλάνε στο όνομα της αριστεράς. Καμιά σχέση. Ναι, αριστερά σημαίνει εκπροσώπηση του κόσμου της εργασίας,
σημαίνει διεκδίκηση του πλούτου που παράγει η εργατική τάξη από τα συμφέροντα του κεφαλαίου και το καθεξής. Με αυτή την έννοια βάζουμε και το πρόγραμμά μας και πάλι λέγοντας, με αυτή την έννοια μπορεί να ενωθεί αριστερά με δυνάμεις που παίζουν ή θα παίξουν ρόλο στο σταθεροποίηση του συστήματος. Και αυτό δεν αφορά μόνο τη Δημάρ. Και πάλι λέγοντας, θεωρούμε ότι δεν έχουμε κοινούς σκοπούς και θεωρούμε ότι πρέπει να αποσαφινιστεί και με μια άλλη ποιότητα το ζήτημα το ποιος είναι αριστερός και ποιος όχι. Με δυνάμεις όμως που παλεύουν για την ανθρωπίωση που πιστεύουμε δεν είναι μόνο τη ανταρσία, εκεί με ανεξαρτησία από το πολιτικό και οικονομικό σύστημα και πάει λέγοντας, τότε μπορεί να δημιουργηθεί κάτι νέο το οποίο θα παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο στις εξελίξεις του επόμενου διαστήματος. Ξεκάθαρα λόγια, ξεκάθαρα πράγματα.